Βαριόμουν στο σπίτι μόνος και είπα να βγάλω μια βόλτα το σκύλο. Τσο είναι, ξέρετε εσείς. Το βγάζω, πάμε στο πάρκο. Βλέπω το μωράκι απέναντι. Έλα εδώ, της λέω. Έλα εδώ, έλα. Σε γουστάω, της λέω. Πηγαίνουμε πιο κάτω σε μια καβάτζα. Κρυβόμαστε λίγο από πίσω μια πιλωτή και της βάζω χέρι. Εκεί που κατεβόμαστε, της βάζω το παντελόνι και που της σκίζω το βρακί, χτυπάω το κινητό της. Ο μπαμπάς μου, λέει, πρέπει να φύγω. Τζάμπα το βρακάκι, τζάμπα το βρακάκι, τζάμπα το βρακάκι. Μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο καινούργιο μου κανάλι. Μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο καινούργιο μου κανάλι και μια κοινοποίηση στο βίντεο αν δεν σου άρεσε. Μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι. Αν αυτό το βίντεο δεν σου άρεσε, μπορεί να το κοινοποιήσεις και να γράψεις τι μαλακία κατσακίδα. Τζάμπα το βρακάκι, τζάμπα το βρακάκι, τζάμπα